Γεια σας φίλοι μου και καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα επεισόδιο εδώ στο κανάλι μου. Σήμερα θα σας φτιάξω ένα εκπληκτικό και πεντανόστιμο ρεβανί, αλλά όχι το ρεβανί όπως το γνωρίζετε. Θα έχει από πάνω μια σαντιγί βελούδινη και καραμελωμένα φιστίκια. Και φυσικά, όπως γνωρίζετε όλοι, στα σιροπιαστά πάντα ξεκινάμε από το σιρόπι. Γιατί θέλουμε το σιρόπι να είναι κρύο και ζεστό το γλυκό. Κατσαρολάκι πάνω στη φωτιά και θα ρίξω 500 γραμμάρια νερό, 400 γραμμάρια ζάχαρη, φλούδες από ένα πορτοκάλι και ένα στικ κανέλας. Ανακατεύω με ένα σύρμα και με το που πάρει μία βράση θα αποσύρω. Όση ώρα περιμένουμε φίλοι να γίνει το σιρόπι, εμείς πάμε να ετοιμάσουμε το μείγμα για το ρεβάνι. Θα χρειαστώ ένα μπολ, θα σπάσω τα 3 μου αυγά, θα ρίξω 150 γραμμάρια ζάχαρη και θα φρατέψω πάρα πολύ καλά με ένα μίξερ χειρός. Θα ρίξω 120 γραμμάρια ηλιέλαιο. Θέλω να το ρίχνετε σιγά σιγά. 200 γραμμάρια στραγγιστό γιαουρτάκι με πλήρες λιπαρά, έτσι. Οπότε ένα κουτάλι. Αδειάζω το γιαουρτάκι μέσα στο μείγμα. Προσθέτω 100 γραμμάρια γάλα και χτυπάω πάρα πολύ καλά. Έχω 120 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Θα το κοσκινήσω. Θα ρίξω 2 βανιλίνες, 20 γραμμάρια baking powder και 250 γραμμάρια σιμιγδάλι ψηλό. Ανακατεύω τα στερεά με ένα κουτάλι και τώρα θα τα ρίξω σιγά σιγά χτυπώντας με το μίξερ. Θα σταματήσω το μίξερ και θα χρειαστώ μία σπάτουλα για να ξύσω τα τυχώματα. Και συνεχίζω το χτύπημα με το μίξερ. Δεν θέλουμε πολύ χτύπημα, ουσιαστικά το μείγμα μας έχει τελειώσει. Πάμε να ετοιμάσουμε και τη φόρμα μας. Θα χρειαστούμε μία φόρμα 25x30. Θα την αλείψω με λίγο ηλιέλαιο. Εδώ πέρα έχω λίγο σιμιγδάλι. Θα το ρίξω και χτυπάμε πάρα πολύ καλά να κολλήσει το σιμιγδάλι στο λάδι. Και τώρα με τη βοήθεια μιας σπάτουλας θα ρίξω το μείγμα στο ταψί. Και ψήνουμε σε προθερμασμένο φούρνο στις αντιστάσεις στους 170 βαθμούς για περίπου 30 λεπτάκια. Και τοποθετώ το ταψί κάτω στην πρώτη τελευταία σχάρα. Καλό μας ψήσιμο. Το ραβανί μας είναι έτοιμο και πάμε τώρα απευθείας να το σιροπιάσουμε. Το σιρόπι μην το βλέπετε πολύ, θα το φίξει. Το ρεβανί μας έχει κρυώσει, έχει ρουφήξει το σιρόπι και πάμε να ετοιμάσουμε τα καραμελωμένα μας φιστίκια. Τηγάνι πάνω στη φωτιά. Ανοίγω τη φωτιά μου σε μεσαία ένταση και αυτό που θα κάνω είναι να ρίχνω σιγά σιγά τη ζάχαρη για να λιώσει. Οπότε ρίχνω μια ποσότητα. Σε αυτό το σημείο που βλέπετε ότι λιώνει η ζάχαρη θα χαμηλώσετε τη φωτιά και θα προσθέσετε την επόμενη ποσότητα. Συνολικά η ζάχαρη μας είναι 50 γραμμάρια. Ρίχνουμε και την τελευταία ποσότητα και θα ρίξω 50 γραμμάρια φιστίκια γέννης. Και ανακατεύω πάρα πολύ καλά. Κλείνω τη φωτιά μου και συνεχίζω το ανακάτεμα. Λαδόκολλα πάνω στον πάγκο και θα ρίξω τα φιστίκια με την καραμέλα. Θα κλείσω με τη λαδόκολλα έτσι από πάνω και θα πατήσω με ένα μπολάκι. Και τα αφήνουμε στην άκρη να κρυώσουν. Αυτό το γλυκό μπορεί να είναι λίγο μπελαλίδικο, αλλά πιστέψτε με, θα σας ανταμείψει ευχάριστα. Έχουμε ετοιμάσει το ρεβανί μας, τα καραμελωμένα μας φιστίκια εγγύνης και πάμε τώρα να σας δείξω πώς θα λιώσουμε την κουβερτούρα, τη λευκή κουβερτούρα σε μπεν μαρί. Θα την κόψω σε μικρά κομμάτια, θα την ψιλοκόψω μάλλον. Πολύ ωραία. Εδώ έχω βάλει μια κατσαρολίτσα μικρή, ελάχιστα νερό, 2-3 πόντους και από πάνω ένα μπολ γυάλινο. Οπότε θα ρίξω 125 γραμμάρια λευκή κουβερτούρα. Η εστία μας πρέπει να είναι στην πιο χαμηλή θερμοκρασία που έχετε και με μια σπάτουλα ανακατεύετε με απαλές κινήσεις. Βλέπετε έχει ξεκινήσει και λιώνει. Να ξέρετε ότι η λευκή κουβερτούρα καίγεται πανεύκολα, έτσι είναι πάρα πολύ ευαίσθητη. Οπότε προσέχουμε να έχουμε χαμηλή θερμοκρασία. Και σίγουρα το νερό που έχουμε στην κατσαρόλα να μην ακουμπάει στο μπολ. Κοιτάξτε τι ωραία έχει λιώσει, τι ροή έχει. Και πάμε τώρα να ετοιμάσουμε τη σαντιγί μας. Για τη σαντιγί θα χρειαστώ ένα κουτάκι Morphat Creamy για να μας δώσει πλούσια γεύση, υφή και συνοχή στο γλυκό μας. Και χτυπάω με το μίξερ για 5 με 6 λεπτά μέχρι που να αφρατέψει πάρα πολύ καλά. Έχει αφρατέψει πάρα πολύ καλά. Θα ρίξω τη λευκή μου κουβερτούρα. Και συνεχίζω το ανακάτεμα. Το μίξερ έχει κάνει τη δουλειά του. Με μια σπάτουλα θα πάρουμε τα υπολείμματα από τα πλαϊνά. Κοιτάξτε πόσο βελούδινη σαντιγί έχει γίνει. Κοιτάξτε εδώ. Δείτε εδώ. Και είμαστε έτοιμοι, πάμε να στήσουμε το γλυκό μας.
Και τώρα πάμε να βάλουμε τα καραμελωμένα φιστίκια Guinness. Θα τα σπάσουμε, θα τα κόψουμε και θα τα στολίσουμε από πάνω. Το φιστικάκι μας είναι έτοιμο και πάμε να κόψουμε ένα κομμάτι για να το γαρνίρουμε. Για να δούμε τι κάναμε. Εκπληκτικό. Το φιστίκι σε σκάει στο στόμα. Είναι απλά τέλειο. Να το φτιάξετε. Φίλοι μου, όλοι να φτιάξετε αυτό το ραβανί. Είναι εκπληκτικό, είναι πεντανόστιμο. Ωστόσο, εσείς μην ξεχνάτε να κάνετε ένα like και μια κοινοποίηση για να το δουν οι φίλοι σας. Μέχρι την επόμενη συνταγή, να περνάτε καλά. Γεια σας.